ο Τσάρλι και οι αριθμοί. Νομίζω ότι είναι ο Τσάρλι. Πάω να του κρυφτώ. Τι ωραίο πύργο που έχει φτιάξει το 9. 9, πού είσαι? Σε ακούω. Ανάσε. Δεν περίμενα να με βρεις τόσο γρήγορα. 9. Μα 9. Έχω μία ιδέα. Τι ιδέα? Σκέφτηκα να κρυφτείς πάλι και να προσπαθήσω να σε βρω. Αλήθεια? Ναι. Το κρυφτό είναι το αγαπημένο μου παιχνίδι. Και το δικό μου, Τσάρλι. Τέλεια. Μέτρα εσύ και εγώ θα κρυφτώ. Εντάξει. 1, 2, 3, 4. Τσάρλι, κρυφοκοιτάζεις? Όχι, καθόλου. Ναι, καλά, ξεκίνα πάλι. Εντάξει. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ξέρω που είσαι. Δεν είσαι εδώ. Μα πού είσαι? 9. Είσαι πίσω από την πόρτα. Τσάρλι, Τσάρλι, βρες με πάλι. Δεν μπορώ να ανοίξω την πόρτα. Γεια σας φίλοι μου. Παίζω κρυφτό μαζί με το 9, αλλά δεν μπορώ να ανοίξω την πόρτα. Α, ναι. Ευχαριστώ. Είστε οι καλύτεροι μου φίλοι. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. Πού είσαι? Τσάρλι, Τσάρλι, βρες με πάλι. Μα πού να είναι το 9? Σε πιάσα! Τσάρλι, με βρήκες! 9. Έχω κάτι για σένα. Τι έχεις για μένα? Θα πρέπει να κλείσεις τα μάτια σου. Ναι, τα έκλεισα. Έλα, δείξε μου. Μπορείς να τα ανοίξεις τώρα. Ορίστε 9, μερικά λουλούδια για σένα. Ευχαριστώ, Τσάρλι. Έλα, πάμε 9, πρέπει να βιαστούμε για το πάρτι των αριθμών. Ένα, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10, 6, 7, 8, 9, 9, 10. Εγώ είμαι το 1 και μ' αρέσει πολύ. Εγώ
Εγώ είμαι το 2, σας αγαπώ. Εγώ είμαι το 3, λέω αστεία. Ας πάμε πάλι τώρα από την αρχή. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10. 6, 7, 8, 9, 9, 10. Είμαι το 4 και τη χαρά. Κι εγώ ο 5, ο πιο ζωηρός. Κι εγώ είμαι το 6 κι όλους σας κοιτώ. Χορέψτε όλοι τώρα με το ρυθμό. Έρχομαι κι εγώ το καλό εδώ. Είμαι έξυπνο, εγώ το 8. Μετά στη σειρά είμαι εγώ το 9. Και εμείς το 10 πάμε πάλι παιδιά. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10. Ξανά. 6, 7, 8, 9, 9, 10. Μπιμ και μπαμ. Μπαμ, Σκέφτομαι. τι σκέφτεσαι? Σκέφτομαι ένα ζώο. Τι, ένα ζώο? Ένα πολύ υψηλό ζώο. Τι εννοείς πολύ υψηλό? Ένα ζώο με μικρά αυτιά και μακριά γλώσσα. Πω, αυτιά και γλώσσα. Κυρίως όμως έχει μακρύ λαιμό. Μακρύ λαιμό. Και πόδια επίσης. Πάρα πολύ μακριά πόδια. Ξέρω πώς το λένε. Πώς? Καμιλοπάρδαλι. Πώς το ξέρες? Η καμιλοπάρδαλη είναι. Καμιλοπάρδαλη. Καμιλοπάρδαλι. Η καμιλοπάρδαλη έχει μακρύ λαιμό και πόδια. Είναι πολύ ψηλή, ψηλή ως ένα διόροφο κτίριο. Τρώει φύλλα. Μαζεύει φύλλα με τη μακριά γλώσσα της. Να ένα κοπάδι με καμιλοπαρδάλης. Η καμιλοπάρδαλη πάει στη λίμνη για να ξεδιψάσει. Αλλά πώς θα φτάσει το νερό? Η καμιλοπάρδαλη πρέπει να σκύψει πολύ χαμηλά για να πιει νερό. Είναι αστεία. Λοιπόν, τι λες, η καμιλοπάρδαλη είναι καταπληκτική. Μπαμ, μπαμ. Πώς? Α, ναι. Είναι ψηλό ζώο. Αν ήμουν ψηλός σαν την καμιλοπάρδαλη, θα έκοβα φρούτα από τα δέντρα. Νόστιμα φρούτα. Κρίμα που δεν είμαι καμιλοπάρδαλη. Να σου πω, εγώ προτιμώ να είμαι η Μπαμ. Πώς, γιατί? Γιατί όταν βρέχει, κρύβομαι κάτω από ένα μανιτάρι. Η καμιλοπάρδαλη δεν μπορεί. Αυτό δεν το είχα σκεφτεί. Κι αν ήμουν καμιλοπάρδαλη, θα έπρεπε να προσέχω να μην κουτουλάω στα χαμηλά κλαδιά. Εντάξει, κατάλαβα. Κι εγώ προτιμώ να είμαι ο Μπιμ. Ναι, ας παραμείνουμε ο Μπιμ και η Μπαμ. Είναι τέλειο που είμαστε ο Μπιμ και η Μπαμ. Α, τι ωραία. Μου αρέσει να μαθαίνω για τα ζώα.
Είναι ωραίο να μαθαίνεις για τα ζώα. Τα ζωάκια είναι ωραία. Είναι ωραίο να μαθαίνεις για τα ζώα, δεν συμφωνείτε? Γεια σας! Γεια σας! Γεια σας! Special day. I've been waiting all year, and it's suddenly here. It's someone's birthday today. Whose birthday is it today? Happy birthday! Happy birthday! We've prepared a special surprise for you. Let's go together and search for all our friends. How interesting. This tree is very wide. Perhaps someone is hiding behind it. Oh! It's today, my special day. Hello, Bird. There's a birthday party. Come and join us. Look at all these mushrooms. One of these mushrooms is very strange. Oh! Hello! Happy birthday! Hello, Turtle. Do you want to join us for the birthday party? Of course I want to join. Hey, wait for me. I didn't know that a table could have so many legs. Oh! Happy birthday! You didn't see me. I guess it's because I was hiding very well. If you climb on my back, we can see far away and search for more friends. Hey, there's a tent here. I wonder what's inside it. It's my birthday. I'm Surprise! so happy today. It's my birthday. I'm so happy, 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 happy today. It's today, my special day.